Είμαι ο Χαράμπε και λέγομαι Χαράμπε, τι είναι. 30 χρονών, τοξότης, με οροσκόπο Κυπρόκατο. Θα σου θυκευάσω κάποιες λέξεις. Εντάξει, θα πρέπει να διαλέξεις μία και να τις σχολιάσεις κωμικά, improv. Εντάξει. Τέλει. Το λοιπόν, οι λέξεις είναι διακοπές / παραλία, ζέστη / air condition, μαγιό σπίτο, επιστροφή στην καθημερινότητα ή γιαγιάες με μπικίνι. Για τα θωρώ, γιατί θυμούμαι καθόλου. Είπαμε μόνο αυτοσχεδιάσω διακοπές παραλία. Ποια παραλία. Αλλά οι διακοπές, εγώ έχω συνδεδεμένο με το βουνό. Αλλά δυστυχώς εγκλειστά, να κάνω πολιτικό κήρυγμα τώρα. Εγκλειστά όλοι οι κατασκηνωτικοί χώροι, τμήματα δασό, σας παρακαλώ κάνετε κάτι. Πάω, έχει 10 χρόνια, εν καιρό, ασχετό. Αλλά πάω και αμέσως εγκλειστά ρε παιδιά. Να σου... Πού είναι να πάω να στήσω τη σκηνή μου. Τσακώνομαι με φίλοι μου πλέον, τα χαρά μου κάνει σκηνή σπίτι, πάνε στα βουνά. Έχει 15 χρόνια πάω σε μια συγκεκριμένη παραλία, που άσχετο με το όνομα της, ταυτίζουμε πάρα πολλά μαζί της. Παραλία Τίτσιρος. Που ήταν μυστική παραλία ως πριν λίγα χρόνια που το βάλα στις top 10 μυστικές παραλίες της Κύπρου. Kind of defeats the purpose, you know. Ναι, anyway, πάμε και καθόμαστε στα βράχια πλέον. Παιδιά, με κρίνετε που το κουτσίνο χουρκάμι που 15 χρόνια κόζαμε. Παίζουν ως πύλη, Τίτσιρος, ξέρω τι. Είδα πάνε σε παραλία και μπορείς να κάνεις συνειδητμό πλέον, δύσκολο. Αλλά εντάξει, μόλις θα κρύψεις να βγάλεις τα ρούχα σου, συνήθως γίνεται παράλληλα γυμνιστό γιατί φεύγουν οι άλλοι. Έτσι γενικά μας θες και ο σεξ σε θωρούσε, είναι σου... Τέλειο πράγμα. Εξερευνάτε τις σπηλιές σας. Κουμπάρος σε γάμο. Το πιο άβολο πράγμα να πεις ή να κάνεις. Είμαι πολλά χαρούμενος σήμερα που παντρεύω τον αγαπημένο μου φίλο με την πρώην μου. Φλερτ στην παραλία. Είναι το πιο άκυρο πράγμα να κάνεις ή να πεις. Γεια σου. Πώς σε λένε, είσαι μόνος σου? Ναι. Θέλεις να πάμε ένα γυρό, πάμε μια βόλτα? Ναι. Φύγαμε. Επιστροφή στη δουλειά, η πιο epic παρέτηση ever. Κύριε Ανδρέα, θυμάσαι που μου διακοπές πριν 2 εβδομάδες και πιάνες με το πρωί 8 το πρωί για να ρωτήσεις τον κωδικό του λάπτοπ σου? Πιάσ' με 2 φορές. Πιάτσα, τσικιά μου ρε Ανδρεάτε. Μωρά, βοράτε πιάστε τα πιτζιά σας σας και μες στη θάλασσα. Πιέραν τα το κύμα.